Γεια σας. Όπως ακούσατε, ονομάζομαι Πέτρος Δαμιανός και είμαι διευθυντής των σχολικών μονάδων που λειτουργούν στο ειδικό κατάστημα κράτησης νέων Αυλώνα. Δηλαδή, του Δημοτικού, του Γυμνασίου, του Λυκείου και του Δημόσιου ΙΕΚ. Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι μαζί σας και για τα επόμενα χρόνια θα προσπαθήσω να σας αναπτύξω μια πολύ δυνατή θέση που εγώ πιστεύω. Η γοητευτική μου εμπειρία και η περιπέτεια στην εκπαίδευση στη φυλακή ξεκίνησε πριν από 28 χρόνια. Το Νοέμβριο του 1994. Θυμάμαι όταν παρουσιάστηκα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης τότε, λέγοντας ότι δεν γνωρίζω οτιδήποτε για το σύστημα των φυλακών, αλλά θέλω να διδάξω στις φυλακές και στα ιδρύματα που εποπτεύονται από το Υπουργείο σας. Η κυρία που βρισκόταν απέναντί μου, άγνωστη σε μένα τότε, πολύ καλή φίλη σήμερα, η Κική Μπαρδάνη, μετά την πρώτη της έκπληξη και αφού κατάλαβε ότι μπροστά της δεν βρισκόταν κάποιο ούφο, έκλεισε την πόρτα, κατέβασε το τηλέφωνο και για τις επόμενες 3 με 4 ώρες πήρα το πρώτο μου μάθημα στο ελληνικό σοφρονιστικό σύστημα. Δεν σκοπεύω να σας περιγράψω τη σχεδόν 30ετή πορεία μου στην εκπαίδευση στη φυλακή, άλλωστε θα ήταν και λίγο δύσκολο στο χρόνο που έχω, αλλά και άχρηστο αφού στο διαδίκτυο υπάρχουν αρκετές ομιλίες μου που αναλυτικά περιγράφουν το όλο θέμα. Λοιπόν, ορίστε, μία από αυτές, στο σεμινάριο της Εθνικής Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων που μου έκανε την τιμή να ξεκινήσω διαδικτυακά λόγω COVID μαθήματα, σκοπός μου είναι τα επόμενα λεπτά να σας περιγράψω, αν τα καταφέρω, με ποιον τρόπο οι μαθητές μας αγάπησαν το σχολείο μας, έχοντας πράγματι μια άσχημη προηγούμενη σχολική εμπειρία πριν τη φυλακή. Όμως, ας συστηθούμε. Ποιο είναι το σχολείο που ιδρύθηκε το 2000 μετά από μια σειρά ετών που λειτουργήσαμε εθελοντικά? Δημοτικό, Γυμνάσιο, Λύκειο και ΔΙΕΚ. Λοιπόν, παρέχει πλήρες πρόγραμμα μαθημάτων Δημοτικού, Γυμνασίου, Λυκείου και μιας ειδικότητας ΔΙΕΚ. Παρέχει μαθήματα ενισχυτικής διδασκαλίας και πρόσθετης διδακτικής στήριξης. Υλοποιεί μεγάλον αριθμό προαιρετικών προγραμμάτων, πολιτιστικά, περιβαλλοντικά, αγωγής υγείας. Συμμετέχει σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Είναι εξεταστικό κέντρο παραλληλίων εξετάσεων ΙΕΚ και ΕΠΑΛ, ΓΕΛ και ΕΠΑΛ και διαθέτει τηλεοπτικό κανάλι. Νομίζω είναι το μοναδικό σχολείο, ίσως στην Ελλάδα οπωσδήποτε, στην Ευρώπη, δεν ξέρω παραπέρα, που διαθέτει τηλεοπτικό κανάλι. Λοιπόν, μόνο και μόνο για να καταλάβετε. Βρίσκεται στον 23ο χρόνο της λειτουργίας του, έχουν φοιτήσει περίπου 2.700 μαθητές, έχουν υλοποιηθεί 320 περίπου ετήσια προαιρετικά προγράμματα και τμήματα, εκτός των ωρών διδασκαλίας. Θα σας πω παρακάτω γι' αυτό. Έχει συμμετάσχει σε 8 ευρωπαϊκά προγράμματα διαφόρων δράσεων με μονοετή, διετή και τριετή διάρκεια. Έχει τη χαρά και την περηφάνεια και την τιμή 35 μαθητές του να είναι φοιτητές. Έχουν διδαχθεί κατά προσέγγιση 250.000 διδακτικές ώρες, 2,5 εκατομμύρια μαθητόρες, αμέτρητες ώρες για τα προγράμματα τα προαιρετικά. Έχει εκδώσει 12 φύλλα της σχολικής εφημερίδας «Προσπαθώντας για το αύριο». Έχει εκπέμψει περίπου 15.000 ώρες μαθημάτων και πολιτιστικών εκδηλώσεων στο «Προσπαθώντας TV». Και ξεκίνησε τη λειτουργία του με 4 εκπαιδευτικούς και σήμερα διδάσκουν 35 συνάδελφοί μου
σε όλες τις βαθμίδες, δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, ΙΕΚ. Από τον Ιούλιο του 19, όλες οι μονάδες λειτουργούν με ενιαία διοίκηση. Λοιπόν, 320 περίπου προγράμματα. Ίσως είναι μεγάλος ο αριθμός. Όμως, δεν προλαβαίνω να σας τα δείξω, δεν προλαβαίνω καν να σας πω τους τίτλους. Έχω ετοιμάσει μία διαφάνεια με τίτλους της προηγούμενης σχολικής χρονιάς. Τα φετινά τώρα ξεκίνησαν, είναι 27 τον αριθμό, πέρυσι υλοποίησαμε 25. Με διάφορα θέματα. Μουσική, χορός, πυλό, ταινίας. Εδώ είναι μια μικρή περίληψη των τίτλων. Ταινία μικρού μήκους, τέχνη ντεκουπάζ, δημιουργική γραφή, κάνω τη δική μου επιχείρηση, δημιουργίες από διπλωμένο χαρτί που φτιάχνουν τα τσαντάκια, σχολική εφημερίδα, τα βλέπετε. Να σας πω το εξής, ότι παλαιότερα οι εκπαιδευτικοί μπορούσαν να συμπληρώνουν 2 ώρες από το υποχρεωτικό εβδομαδιαίο ωράριό τους με κάποιο πρόγραμμα τέτοιου είδους. Αυτό καταργήθηκε. Εμείς εκεί στο σχολείο και σε άλλα σχολεία αποφασίσαμε να συνεχίσουμε τα προγράμματα, γιατί νιώσαμε ότι αυτά βοηθούσαν και είχαν μια θετική επίδραση στους μαθητές μας. Είναι πολλά 25 προγράμματα σε μια σχολική χρονιά? Ίσως να είναι. Όμως για μας είναι μια ευκαιρία να ενεργοποιήσουμε όσους περισσότερους μαθητές μπορούμε, δίνοντας πολλά κίνητρα. Κοιτάξτε, ο έτοιμος μαθητής, αυτός που θέλει, και με 2-3 προγράμματα θα συμμετάσχει. Το πρόβλημα είναι τι γίνεται με αυτούς τους μαθητές που δεν θέλουν. Και δεν είναι οι τεμπέληδες μαθητές. Είναι οι παραιτημένοι μαθητές. Είναι αυτοί που έχουν κατάθλιψη ή αρχές κατάθλιψης ή μελαγχολία και πρέπει να τους ξεκουνήσουμε. Όσα περισσότερα προγράμματα, τόσα περισσότερα κίνητρα. Να τοποθετήσουμε κάποιους. Η μεγάλη ποικιλία ευνοεί την επιλογή. Χρειάζεται μεγάλη δύναμη και ενέργεια για να πραγματοποιηθούν τόσα προγράμματα, αλλά οι άξιοι συνεργάτες, οι συνάδελφοί μου και οι συναδέλφισές μου τη διαθέτουν. Θα ήθελα να σας περιγράψω το πώς υλοποιούνται. Στην αρχή κάθε χρόνο, κάθε συνάδελφος προτείνει ένα πρόγραμμα που έχει ήδη δουλέψει με τα παιδιά και έχει καταλάβει ότι βρίσκονται μέσα στις ανάγκες και στη διάθεση που θέλουν. Φτιάχνουμε ένα τεράστιο PowerPoint, τους μαζεύουμε σε μία αίθουσα, δεν θα τους φυλακίσει γιατί στο σχολείο δεν χωράει τόσο πολλά παιδιά, και κάθε εκπαιδευτικός, όσο μπορεί πιο γοητευτικά, τους περιγράφει το δικό του πρόγραμμα. Μόλις τελειώσει η παρουσίαση, δίνουμε τις αιτήσεις που έχουμε ετοιμάσει να επιλέξουν ποιο πρόγραμμα θέλουν. Προσέξτε τι συμβαίνει. Κάτι πολύ σημαντικό και δυνατό. Αυτός που επιλέγει ένα πρόγραμμα δεν ξέρει τι θα επιλέξει ο διπλανός του, και όταν φτιαχτούν οι ομάδες είναι πολυπολιτισμικές. Δεν είναι οι ομάδες της φυλακής, γιατί το να αγαπάς τη μουσική δεν είναι ίδιον αυτού του λαού ή του άλλου, σε όλους τους λαούς. Σε άλλους αρέσει, σε άλλους δεν αρέσει. Όλα τα προγράμματα, σε άλλους αρέσουν, σε άλλους δεν αρέσουν, και αυτό δεν είναι εθνικό θέμα. Δεν είναι πολιτισμικό θέμα. Άρα οι ομάδες δεν είναι οι ομάδες της φυλακής, είναι οι ομάδες της καρδιάς τους. Είναι οι ομάδες που θέλουν να δουλέψουν. Και έτσι συνεργάζονται μεταξύ τους, όποια και αν είναι η εθνικότητά τους, σε κάτι που τους αρέσουν. Με αυτόν τον τρόπο ανακατεύονται οι πολιτισμοί,
γνωρίζονται μεταξύ τους, ανακατεύονται τα αρώματα των πολιτισμών σε κάτι πολύ πιο όμορφο, λιένονται οι ρατσιστικές τους εκφράσεις ως το βαθμό της κατάργησης. Γιατί οι μαθητές μας συνεργάζονται και συνομιλούν με ένα θέμα που τους αρέσει, που το επέλεξε. Έτσι ο φόβος του άγνωστου εξαλείφεται και δίνει τη θέση του στη γνώση του άλλου, του ίδιου, με μένα που χαίρεται ή λυπάται όπως εγώ. Να σας δείξω μερικά. Φτιάξανε μια ταινία μικρού μήκους. Η Σοφοκλή του Αντιγόνη. Σκηνοθεσία Εύας Νάθενα, μουσική Καραδοσίδη, Νίκου, παραγωγή του Κώστα του Λαμπρόπουλου. Δεν μπορώ να σας τη δείξω, σε λίγο όμως θα βγει και στο διαδίκτυο και θα μπορείτε να την δείτε. Σκηνικά η ίδια η φυλακή. Τα κουστούμια όμως τα κέντησαν με τα λόγια του έργου του Σοφοκλή στο εργαστήριο. Ο Κρέοντας σέρνει το νεκρό του γιο. Τα παιδιά που μισούσαν το σχολείο. Γι' αυτό το πρόγραμμα θα μπορούσα να κάνω μια ολόκληρη ομιλία. Τσαντάκια που φτιάχνουν τα παιδιά και βγάζουν το χρατζηλίκι τους. Μας έκανε την τιμή το Εθνικό Θέατρο να τα έχει στα πολιτήριά του για όποιον θέλει να τα προμηθευτεί. Αφιέρωμα στον Καβάφη. Αναβίωσαν και την Αλεξανδρινή εποχή. Αφιέρωμα στον Καζαντζάκη. Με άδεια της Διεθνούς Εταιρείας Φίλοι του Καζαντζάκη, δουλέψαμε την ασχετική με τα παιδιά. Μόνο που στο 4ο στάδιο, εκεί που ήταν το όραμα του Καζαντζάκη, με άδεια της εταιρείας, βάλαμε το όραμα των παιδιών μας. Κάθε παιδί ερχόταν μπροστά στο μικρόφωνο και στη συνέχεια κολούσε το όραμα στη γέφυρα που είχαν σχεδιάσει. Η ουσιαστική επικοινωνία, παρά τις διαφορετικές γλώσσες και κατ' επέκταξη η σχέση μαθητή και δασκάλου, επιτυγχάνεται και χτίζεται κατά τη διάρκεια των πολιτιστικών προγραμμάτων. Στις πρόβες για τις γιορτές, για τις εκδηλώσεις, για τα αφιερώματα και συνεχίζεται μετά μέσα στην τάξη, στο κανονικό μάθημα, στη διδασκαλία των γνωστικών αντικειμένων. Εδώ βλέπετε τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον Πρόεδρο της Βουλής, υπουργούς να βραβεύουν τους μαθητές μας και να τους ενθαρρύνουν ουσιαστικά τους επιτυχώντες στα πανεπιστήμια. Να σας πάω σε ένα άλλο θέμα. Στις ανάγκες τους. Έχουμε δημιουργήσει δίκτυο εθελοντικής υποστήριξης των μαθητών μας, όπου με αιχμή το σώμα νεραϊδών του σχολείου ενεργοποιεί όλους εσάς την έξω κοινωνία, η οποία προσφέρει και καλύπτει τις όποιες ανάγκες. Να σας μιλήσω λίγο για την τηλεόραση, τον τηλεοπτικό μας σταθμό. Η δημιουργία του τηλεοπτικού σταθμού του σχολείου ακολουθεί τη λογική που την έχουμε ακολουθήσει πολλές φορές. Σε άλλες περιπτώσεις. Την έχουμε περπατήσει για να λύσουμε πολλά προβλήματα και δυσκολίες που κατά καιρούς συναντούμε. Η λογική αυτή μεταφράζεται στην εξής φράση. Η δυσκολία, ο αποκλεισμός μετατρέπεται σε ευκαιρία και όφελος για τους μαθητές μας. Και εξηγούμε. Την περίοδο της καραντίνας, λόγω του COVID, όπως είναι γνωστό, όλα τα σχολεία σταμάτησαν τη διαζώση της διδασκαλίας και ξεκίνησε να εφαρμόζεται η τηλεκπαίδευση. Όλα. Όχι. Στο δικό μας. Γιατί απαγορεύεται από το σοφρονιστικό σύστημα το λάπτοπ στο κελί. Προσπάθησα με όλους τους τρόπους, χωρίς επιτυχία είναι αλήθεια, να εξαιρεθεί το σχολείο μας του μέτρου. Αφού ούτως ή άλλως ο συνοστισμός στο κελί είναι μεγαλύτερος από ό,τι στην αίθουσα διδασκαλίας. Πλήρης αποτυχία. Παρόλη τη σύμφωνη γνώμη των λοιμοξιολόγων που είχα στη διάθεσή μου.
Στην απόγνωσή μου συνειδητοποίησα ότι ο μόνος τρόπος να φτάσουμε στους μαθητές μας ήταν η τηλεόραση. Μόνο τότε θα μπορούσαμε να έρθουμε σε επαφή. Έπρεπε να βρεθεί τρόπος να δημιουργήσουμε κανάλι. Φίλοι τεχνικοί έδωσαν τις γνώσεις τους, φίλοι αλληλέγγυοι βρήκαν τα εξαρτήματα που χρειαζόμασταν εν μέσω πανδημίας που τίποτα δεν κυκλοφορούσε και το συνεργείο της φυλακής συνέδεσε με καλώδιο 150 μέτρων από ταράτσα σε ταράτσα το σχολείο μας με την κεντρική κεραία που δίνει σήμα στα κελιά. Εδώ είναι μια αποτυχία. Το σήμα του λάπτοπ έπρεπε να πάει στην τηλεόραση. Εδώ είναι η μαγική στιγμή. Αποκτήσαμε κανάλι. Πήγε στην τηλεόραση και μέσα από αυτό σε όλα τα κελιά. Και έτσι το στούντιο είναι μια αίθουσα διδασκαλίας που την κάναμε στούντιο. Ο Νίκος, ο μουσικός του σχολείου Καραδοσίδης, έγινε οπερατέρ, έγινε ηχολήπτης, έγινε μοντέρ και ξεκίνησαν τα γυρίσματα. Τα φωτάκια που βλέπετε είναι χριστουγεννιάτικα και τα βάλαμε να δείχνουμε στους απ' έξω ότι τώρα έχουμε γύρισμα, μην μιλάτε. Ποιοι είναι όμως οι μαθητές μας? Αντί οποιασδήποτε άλλης περιγραφής, θα σας δείξω δύο ατομικά δελτία μαθητών μας, καρτέλες όπως συνηθίζουμε να τις αποκαλούμε. Κοιτάξτε, έχω σβήσει τα στοιχεία, δεν χρειάζεται. Εδώ, πρώτη μεταγραφή, δεύτερη μεταγραφή, τρίτη μεταγραφή. Κοιτάξτε μια άλλη, πρώτη μεταγραφή, δεύτερη μεταγραφή, τρίτη μεταγραφή. Δεν χωρούσε, εδώ έχουν βάλει ένα ειδικό χαρτί, κολλημένο, τέταρτη μεταγραφή. Τελικά τι προσπαθώ να σας πω? Μόνο τούτο. Οι μαθητές μας βρήκαν ένα σχολείο διαφορετικό από ό,τι νόμιζαν. Ένα σχολείο που δεν τους έδιωξε. Αντίθετα, τους αγάπησε. Νοιάστηκε για αυτούς και προσπάθησε να τους δώσει ό,τι μπορούσε περισσότερο. Και το κατάλαβα. Το αγάπησαν. Το αγάπησαν και αυτοί και δημιούργησαν. Αυτοί οι ίδιοι που πριν τη φυλακή βρίσκονταν στο δρόμο, διωγμένοι, περισσότεροι με αλλαγή σχολικού περιβάλλοντος από σχολείο σε σχολείο. Δημιούργησαν μέσα στη φυλακή. Προφανώς κάτι δεν κάναμε καλά πριν. Όλοι μας. Κοινωνία και η πολιτεία. Μέσα στη φυλακή πολλοί μαθητές μας απέδειξαν ότι αν είχαν τις κατάλληλες συνθήκες θα είχαν δημιουργήσει και πριν τη φυλακή. Μήπως είναι καιρός να δημιουργήσουμε τις συνθήκες? Θα τους στηρίξουμε, γιατί σε λίγο θα βρεθούν δίπλα μας. Οι ποινές δεν κρατούν ισόβια. Θα τους ενσωματώσουμε. Έχουμε κάνει κοινωνία και πολιτεία τις κατάλληλες δράσεις. Έχουμε δημιουργήσει τους κατάλληλους φορείς. Είμαστε έτοιμοι να τους δεχτούμε. Θα ήθελα να κλείσω την ομιλία μου με μια διαφάνεια από την εφημερίδα του σχολείου μας, προσπαθώντας για το αύριο, με σκέψεις των μαθητών μας για το πώς βλέπουν το σχολείο που συνάντησαν στη φυλακή. Το κείμενο αυτό και το κείμενο τούτο. Επειδή βλέπω όμως ο χρόνος είναι περασμένος, δεν θα σας το διαβάσω όλο. Μπορείτε να το βρείτε άλλωστε στις εφημερίδες στο site του σχολείου. Εδώ είναι ένα παιδί που λέει ότι είναι 2 χρόνια μέσα στη φυλακή και κανείς δεν νοιάστηκε γι' αυτό. Μα αυτό που δεν κάνανε οι δικοί μου, λέει παρακάτω, το κάνανε κάποιοι άλλοι άγνωστοι τότε σε μένα. Μιλάει για τους δασκάλους του. Και ένιωσα σαν να με πήρε ένα χέρι από το σκοτάδι για να μου δείξει το φως και να μου πει πώς να αλλάξω τρόπο ζωής. Και ένα άλλο, που εδώ μου λέει, για το σχολείο του το περιγράφει, είναι πολύ να σας το πω, λέει κάπου στη μέση, με λίγα λόγια,
είναι το ομορφότερο σχολείο που έχω γνωρίσει μέχρι τώρα. Σκέφτομαι ότι θα ήταν καλό να υπήρχε ένα τέτοιο είδους σχολείο σε κάθε χωριό και σε κάθε πόλη. Μα ακόμα καλύτερα θα ήταν αν όλα τα σχολεία ήταν έτσι, σαν το δικό μας. Και μετά αρχίζει να ευχαριστεί τους δασκάλους του, το Υπουργείο, όλους. Και πριν κλείσω, να μην το ξεχάσω. Μετά από κάθε εκδήλωση, φωνάζουμε ένα-ένα τα ονόματα των παιδιών να έρθουν στη σκηνή για να τα χειροκροτήσουν. Έρχονται με περηφάνεια. Και όπως πλησιάζω, νιώθω να έχουν ψηλώσει λίγο παραπάνω. Σας ευχαριστώ.